Τρίτη πάσα που πήρα και έκανα και πάλι δεν έπαιξε το θέμα στα καπάκια. Είσαι θεός μακαλιά! Και μου φαίνεται το ακουστικό, τι έπιασε εγκέφαλο μέσα. Κρανίο, ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Αφού πήγε η Τζοάννα, που αναρωτιόσουν και εσύ που πήγε το κορίτσι. Πήγε και βρήκε τον Γιώργο τον Τρομάρα μαζί με τον γιο τον Κώστα. Ορίστε, αν θυμηθείς και ποιος είναι ο Γιώργος Τρομάρας. Είναι αυτός ο γνωστός παλαιστής μας, ο μασίστας. Ο οποίος βέβαια μπορεί να έχει φτάσει στα 68 του, αλλά συνεχίζει να παλεύει, να διδάσκει. 50 φέρεται ο άνθρωπος. Τίποτα, δεν έχει περάσει ο χρόνος από πάνω του. Όπως ήταν βασικά. Ναι. Όντως. Και θα μας πει λίγο πράγματα έτσι για τη ζωή του, αλλά και για το γιο του τον Κώστα, ο οποίος έχει ακολουθήσει λίγο τα χνάρια του. Ο γιος του, μου είπε η Τζοάννα, μου έδειξε την πόρτα, την πόρτα εκεί του μοντάζ και μου λέει είναι πιο μεγάλος από την πόρτα. Είναι πιο μεγάλος από την πόρτα. Αυτό που λέμε τρίφυλλη. Δουλάπα. Πάμε να δούμε λίγο το βίντεο της Τζοάννας και επανερχόμεθα. Γεια σου ανήκειτε Γιωργάρα, θρύλε ατρόμητε τρομάρα. Είναι ένας από τους τελευταίους παλαιστές λαϊκούς ήρωες που έχουν απομείνει. Ο μασίστας που τραβούσε τρένα με τα δόντια, άντεχε το βάρος αυτοκινήτων και φορτηγών, λύγιζε σίδερα και έσπαζε αλυσίδες. Τι κι αν είναι πλέον 68 χρονών, ο θρυλικός Γιώργος Τρομάρας συνεχίζει να κάνει απίστευτα πράγματα, αφού εδώ και αρκετούς μήνες περιοδεύει στα σχολεία όλης της Ελλάδας, δείχνοντας τους άθλους του στα παιδιά με στόχο να ενεργοποιήσει το αθλητικό ένστικτο της νέας γενιάς. Πώς πήρατε την απόφαση από μικρός να γίνετε παλαιστής και μετά μασίστας, αν δεν κάνω λάθος? Ναι, ακριβώς. Κάποτε το 1957 είχε ένας αθλητής στο χωριό μου και βλέποντας τον αθλητή αυτό να κάνει 5 πράγματα, από εκεί μου μπήκε η ιδέα. Μετά ήρθαμε στην Αθήνα, το πρότυπο ήταν ο Ανδρέας Λαμπράκης, μια μεγάλη φυσιογνωμία μορφή της πάλης. Αυτός ήταν το πρότυπο και έτσι μπήκα στα γυμναστήρια μέσα. Και σιγά σιγά έγινε αυτός που έγινε και δεν το μετάγγιωσα. Και αύριο να ξεκίναγα πάλι θα γινόμουν αυτός που έγινε, γιατί ένα παιδί του χωριού μπόρεσε και γύρισε όλο τον κόσμο. Είδα τα μάτια μου, πάρα πολλά πράγματα, απέκτησα φίλους, λεφτά περάσατε, εγώ δεν τα κράτησα. Ζούμε και υπάρχουμε όμως, κάτω από αξιοπρεπέστατα. Ήταν εύκολο. Όχι, αυτά τα κόλπα που κάνατε όλα. Εύκολα δεν είναι κόλπα, είναι, στηρίζουν στη μυϊκή δύναμη. Είναι πάρα πολύ δύσκολα, επικίνδυνα. Εγώ, για να μην υπερβάλλω, το έχω πει και άλλες φορές, έχω φτάσει στην πόρτα του Χάρου τουλάχιστον 15 φορές. Και με την πάλη και με τα νούμερα δυνάμεων. Προ 4 χρόνια παραλίγο να μείνω παράλυτος, γιατί πέρασα στην Μακεδονία ένα φορτηγό πάνω από το κορμί μου. Έζησε η μηχανή, εγκλωβίστηκα από κάτω και είχα πάθει πρόβλημα με το πόδι, δηλαδή είχε επαναφορά. Μπορώ να πω ότι πρόκειται για θαύμα. Έχετε σκεφτεί να το παρατήσετε? Κάποια στιγμή θα γίνει και αυτό και δεν ξέρω. Κοίταξε, είναι ένας τρόπος ζωής. Δεν είναι μόνο θέμα επιβίωση, είναι και τρόπος ζωής. Κάποια φορά σκέφτομαι ότι αν θα σταματήσω, πώς θα λειτουργήσω, δεν ξέρω. Σκέφτεστε τη ζωή σας χωρίς τη γυμναστική, χωρίς αυτά που κάνετε, σαν έναν άλλον άντρα της ηλικίας σας? Όχι, δεν τα σκέφτομαι και θέλω να τα σκεφτώ, γιατί μόλις τα σκέφτομαι τρελαίνομαι. Λέω, γιατί κάποια στιγμή ο χρόνος οφείλει τα πάντα. Και εξαπακούεται ότι θα σταματήσω κάποια στιγμή. Και λέω, τότε πώς θα αισθανόταν. Γιατί έχω μάθει στα χειροκροτήματα στον κόσμο, εκείνα, καινούργιες εικόνες, καινούργια μέρα πάω, καλώς όρισε Γιώργο, εκείνα τα άλλα δηλαδή. Και είναι ένας τρόπος ζωής για μένα και περνάω καλά. Περνάω καλά. Εδώ και μερικά χρόνια ο κύριος Γιώργος έχει ανοίξει με το γιο του Κώστα ένα γυμναστήριο. Ο Κώστας έχει τελειώσει τη γυμναστική ακαδημία και κάνει ελληνορωμαϊκή πάλη και πυγμαχία. Από μικρός έβλεπε και θαύμαζε τον πατέρα του και ήταν φυσικό να ασχοληθεί με τον αθλητισμό. Κατά πολλούς είμαι η συνέχεια του Τρομάρα, βέβαια από άλλη οπτική γωνία.
Συνεχίζω και εγώ την αθλητική παράδοση. Βέβαια δεν είμαι μασίστας, αλλά προπονώ μασίστες. Ο μπαμπάς σου ήταν αυτός που θαύμαζες και είπες ότι θα ασχοληθώ κι εγώ με τον αθλητισμό? Οι πρώτες εικόνες από τον αθλητισμό τις είχα από τον πατέρα. Με τους φίλους του παλαιστές, στην ώρα της προπόνησης τον έβλεπα μικρός και από εκεί αυτές τις εικόνες έλαβα μικρός και έχω εξελιχθεί όπως έχω εξελιχθεί. Παλεύατε σαν μπαμπάς με γιο? Παλεύαμε. Ήταν μέρος της προπόνησης και αυτό βέβαια. Και ποιος κέρδιζε? Εγώ τώρα κατά πόσο ήταν αυτό δίκαιο δεν ξέρω. Είχες σκεφτεί ποτέ να γίνεις μασίστας? Να ζητήσεις από τον μπαμπά σου να σου μάθει τα μυστικά? Δεν είναι κάποιο ιδιαίτερο μυστικό, γιατί είχε προσπαθήσει να με βάλει και εμένα στο τρυπάκι, ας πούμε. Να κάτσεις κάτω από φορτηγό? Όχι ακριβώς, αλλά ναι, από κάπου ξεκινάς τέλος πάντων. Αλλά δεν είναι το κομμάτι μου, Δεν σου άρεσε? Προτιμώ κάτι άλλο. Μ' αρέσει προπονητική. Αυτός εκεί, ο κροκόδιλος. Ναι. Είναι ο Σύφης? Αυτός είναι ο Σύφης. Ο γνωστός Σύφης? Ο γνωστός Σύφης από την Κρήτη. Τον κρατήσαμε για τις μέρες των Θεφανίων εδώ πέρα για να βουτήξουμε τα παιδιά για να πιάσουν σταυρό. Ο Τρομάρας τον έπιασε. Οι Τρομάρες μάλλον. Οι Τρομάρες τον πιάσανε. Κώστα, χάρηκα πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Σε αφήνω στον αγώνα σου. Αγώνα θα το έλεγα. Προπόνηση. Στην προπόνησή σου. Χαιρετώ. Πάω να πάρω το Σύφη και εγώ. Χαιρετώ. Γεια σας, γεια σας. Εντάξει, δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Ας το παραδεχτούμε. Ειδικά αν έχεις αρνηστεί καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο. Τι ήταν αυτό το πράγμα που με έπιασε? Αλλεργία. Με βλέπετε έτσι που μιλάω λίγο περίεργα. Σου ήρθε τρομάρα με αυτό που είδες. Ήτανε αυτό. Κοίταξε, είδες. Είναι ίδιος πάντως ο ίδιος. Δεν θέλει όμως να ασχοληθεί ακριβώς με αυτό που έκανε ο πατέρας του. Του αρέσει πιο πολύ να προπονεί μασίστες παρά να γίνει ο ίδιος. Μπορεί να έχει σχέση και αυτό που είπε ο ίδιος ο Τρομάρας, ότι έχει φτάσει και έχει κινδυνεύσει η ζωή του καμιά 15 φορές. Οπότε τώρα, άμα είσαι ο γιος του και το έχεις ζήσει αυτό και το έχεις βιώσει, εντάξει, δεν είναι απαραίτητο να σου αρέσει όλο αυτό το πράγμα. Γιατί ξέρει και τους κινδύνους, δεν βλέπει μόνο αυτό που βλέπαμε εμείς, το show, δηλαδή το μέρος του θεάματος, βλέπει και το από πίσω. Οπότε, αλλά δεν νομίζω ότι στερεί σε διαστάσεις. Όχι, καθόλου. Μάλλον ίδιοι. Να πούμε αυτό, να το πούμε. Και σε τι καλή φυσική κατάσταση. Καλά, ο γιος του, που είναι και ένα μικρό παιδί. Ένας νεαρός άντρας. Ένα μικρό τεράστιο παιδί. Σε παίρνει αγκαλιά αυτό, ότι να το πάρεις εσύ. Δεν το λες μικρό παιδί αυτό. Αλλά όμως είναι σε πολύ καλή φυσική κατάσταση και ο ίδιος ο κύριος Τρομάρας. Και είναι και πολύ ωραίο που όλος ο στόχος ήταν ακριβώς αυτός. Να πείσουν, να προτείνουν σε νέα παιδιά να ασχοληθούν με τον αθλητισμό. Και ο Δημήτρης έχει να μας προτείνει κάτι πάρα πολύ ωραίο, νομίζω. Αλήθεια. Γιατί καλή γυμναστική, αλλά παιδιά, ο χρόνος περνάει.